Ρε μαλάκα. Το Τουμπερτίνι Κάλιμπερ στα 4,2 μέτρα είναι ένα καλάμι για self-casting με άξονα 200 γραμμάρια για ψαρέματα με βαρύδια και βαριά δαλώματα. Ο στιβαρός σκελετός του προσφέρει στήριξη και έλεγχο, ενώ ταυτόχρονα παραμένει ελαφρύ για να μειώνει την κόπωση σε πολύ ωραία ψαρέματα. Είναι κατασκευασμένο από ποιοτικά υλικά για μακροχρόνια χρήση του και έχει ευαίσθητη κορυφή για αίσθηση των δονήσεων και των τζιμπημάτων. Να σας πω ότι αυτή την περίοδο βρίσκεται σε έκπτωση από την αρχική του τιμή που είναι στα 104 στο 84. Ρε μαλάκα. Το Τουμπερτίνι Κάλιμπερ στα 4,2 μέτρα είναι ένα καλάμι για self-casting με άξονα 200 γραμμάρια για ψαρέματα με βαρύδια και βαριά δαλώματα. Ο στιβαρός σκελετός του προσφέρει στήριξη και έλεγχο, ενώ ταυτόχρονα παραμένει ελαφρύ για να μειώνει την κόπωση σε πολύ ωραία ψαρέματα. Είναι κατασκευασμένο από ποιοτικά υλικά για μακροχρόνια χρήση του και έχει ευαίσθητη κορυφή για αίσθηση των δονήσεων και των τζιμπημάτων. Να σας πω ότι αυτή την περίοδο βρίσκεται σε έκπτωση από την αρχική του τιμή που είναι στα 104 στο 84.